Λοιπόν, την καλημέρα μας στον Νέλσον Στέργιο, που νομίζω ότι είναι στην Πορτογαλία. Hi Nelson, good morning from Thessaloniki. We think that you we find you in Portugal. Yes, correct. Are you okay? Yes, yes, I'm okay, I'm okay. Just spend some time with family. Λοιπόν, όντως το βρίσκουμε στην Πορτογαλία. Περνάει έτσι, το πρώτο διάστημα των διακοπών του μαζί με την οικογένειά του, Κώστα. Να ρωτήσουμε τον Νέλσον για την εξέλιξη της χρονιάς. Αλλιώς φαντάζομαι ότι το είχε στο μυαλό του και αλλιώς εξελίχθηκε με δεδομένη την ατυχία που είχε στο ξεκίνημα της περίοδου. Νέλσον, first year at PAOK, we believe that you expected differently your first season. You had a serious injury. How did you experience this season? Well, it was difficult. Everything started very well in the preseason, in the first games. I was feeling really good. I was feeling really adapted to new coach, new club, to PAOK. And after it comes an injury, unexpected, and after was hard month, but it's gone. I'm this is in the past. I'm good now, and looking forward for the next season. Λοιπόν, μας λέει ο Νέλσον ότι όλα ξεκίνησαν καλά στην προετοιμασία, στα φιλικά, γενικότερα μια δύσκολη σεζόν για μένα. Αισθανόμουν καλά στο ξεκίνημα, προσαρμόστηκα στη νέα μου ομάδα, στα θέλω του προπονητή. Μετά ήρθε ένας τραυματισμός απρόσμενος και ακολούθησαν δύσκολοι μήνες. Όλα αυτά τελείωσαν όμως, είναι στο παρελθόν και τώρα ανυπομονώ για τη νέα σεζόν. Να μείνουμε λίγο στην περασμένη σεζόν, να ακούσουμε την άποψη του Νέλσον Ολιβέιρα Στέργιο για τη συνολική πορεία του ΠΑΟΚ. Πώς την κρίνει, βλέποντας το μεγαλύτερο διάστημα αυτής της πορείας εκτός ομάδας ο ίδιος. Νέλσον, how do you judge the whole course of the team in the year's season, in this season? We had some good periods, we had some periods more difficult, but in general I think we made a great season. Of course it will be better with titles if we won the cup in the end, if we were close to winning the league would be better, but we did Easter in the Europe, we reached the quarterfinal. I think it was the first time, I don't know if I'm saying right, but I think it was the first time that PAOK reached that level in Europe. So I think we had, second time. So I think we did a good season. Of course, can be better, and we look forward to improve next season, and I think we will improve. Λοιπόν, μας λέει ο Νέλσον ότι είχαμε μια καλή περίοδο σε γενικές γραμμές. Είχαμε κάποιες περιόδους πιο δύσκολες, κάποιες καλές. Γενικά είχαμε μια πολύ καλή σεζόν. Τη χαρακτήρισε great, νομίζω μπορούμε να το μεταφράσουμε και ως υπέροχη. Θα ήταν φυσικά καλύτερα τα πράγματα αν κατακτούσαμε τίτλους, αν παίρναμε το κύπελλο στο τέλος της σεζόν, αν κάναμε καλύτερη πορεία στο πρωτάθλημα. Αλλά νομίζω, μας λέει ο Νέλσον Ολιβέιρα, ότι κάναμε μια πολύ καλή πορεία στην Ευρώπη. Γράψαμε ιστορία, γιατί είναι κάτι που ο ΠΑΟΚ δεν το έχει πετύχει. Φυσικό ήταν να μην θυμάται ο Νέλσον Ολιβέιρα ότι ο ΠΑΟΚ είναι από 50 σχεδόν χρόνια το έχει πετύχει. Αλλά γενικότερα, λέει, κάναμε μια καλή σεζόν. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μια καλύτερη. Αλλά πλέον ανυπομονούμε όλοι να βελτιωθούμε και να πετύχουμε περισσότερα πράγματα τη σεζόν που έρχεται. Νέλσον, was the situation at PAOK as you expected? And second question, what went wrong in your opinion and PAOK was so many points away from Olympiacos? Um,
What was the first question? Sorry, I didn't understand very well. Was the situation at PAOK as you expected to be? When I joined PAOK, I knew I was joining a big club with big expectations, with the expectation to win the league. So things didn't go how I expect because, of course, I would like to win the league and to win the cup. But I'm very happy to be in PAOK. I was welcomed very well from all the people, the players, the coaching staff, all the other people that work in PAOK. So in that matter, of course, I had a big injury, so I cannot say things go like I was expecting, you know. So, but in general, I'm very happy to be involved. The second question, what went wrong? I don't know what went wrong. I think we play some good football this season. We dominate the opponent, and after we had one game near the end with Olympiacos at Tumba that we were much better than them. We should win that game, and we draw. And if we won that game, I think the distance will be 6 points. And I think this was the game that made the difference. We were much better than them this game. We should have won the game. And if we won it, I think the things could be different. Λοιπόν, μας λέει για την πρώτη ερώτηση ο Νέλσον Ολιβέρα αν ήταν γενικότερα η κατάσταση που βρήκε στον ΠΑΟΚ όπως την περίμενε. Όταν ήρθα στον ΠΑΟΚ ήξερα ότι πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο κλάμπ με πολύ μεγάλους στόχους. Μια ομάδα που έχει την προσδοκία να κερδίζει το πρωτάθλημα, να κερδίζει το κύπελο. Άρα, από τη στιγμή που δεν τα καταφέραμε, δεν μπορώ να πω ότι η σεζόν ήταν όπως την περίμενα. Σε γενικές γραμμές όμως είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι στον ΠΑΟΚ. Με καλωσόρισαν ζεστά όλοι οι συμπαίκτες μου, το τεχνικό team, ο προπονητής, οι άνθρωποι του κλαμπ γενικότερα. Επίσης είχα τον σοβαρό τραυματισμό, άρα δεν μπορώ να πω και για αυτόν τον λόγο ότι η χρονιά ήταν όπως την περίμενα, αλλά σε γενικές γραμμές είμαι πολύ χαρούμενος που ανήκω στην οικογένεια του ΠΑΟΚ. Για την ερώτηση τι πήγε στραβά και ο ΠΑΟΚ έμεινε τόσο πολλούς βαθμούς πίσω από τον Ολυμπιακό, μας απάντησε ο Νέλσον Ολιβέρα, δεν ξέρω τι πήγε στραβά. Παίξαμε σε σημαντικές περιόδους καλό ποδόσφαιρο, κυριαρχούσαμε τον αντιπάλων μας. Κομβικό παιχνίδι, θεωρεί ο Νέλσον, για το πρωτάθλημα ήταν το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό στην Τούμπα για την κανονική περίοδο. Ήμασταν καλύτεροι από τον Ολυμπιακό, έπρεπε να κερδίσουμε το παιχνίδι, αλλά μείναμε στην ισοπαλία. Εάν το κερδίζαμε, η διαφορά μας θα ήταν στους 6 βαθμούς. Αυτό ήταν το παιχνίδι που σύμφωνα με τον Νέλσον Ολιβέρα έκανε τη διαφορά. Επανέλαβε ότι ο ΠΑΟΚ εκείνο το μάτς, και είναι η αλήθεια, ήταν καλύτερος και έπρεπε να το κερδίσει. Αν το κερδίζαμε, τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά για μας στο πρωτάθλημα. Νέλσον, what do you expect for the new season? What are your personal goals and what do you think that ΠΑΟΚ must achieve in new season? First of all, I expect to win titles because when you play for PAOK, the goal is always to win titles, and I think we will be able to do it because it's the second season with the coach. We know already better each philosophy. We are more adapted to each other. I think he has very good ideas and. As long as we work together, we will be better and better and better. So I expect the next season to be better than this first one. But in this first one, we were in many moments very good also, especially in Europe. so I expect to win titles. In terms of personal goals, can you hear me? Yes. In terms of personal goals, of course, I'm a striker. I want to score goals.
to make a good season. It will be important the preseason to prepare well, and I'm confident that I will make a good season. Λοιπόν, για την πρώτη ερώτηση, τι περιμένει από την ομάδα τη νέα σεζόν, μας απάντησε ο Νέλσον Ολιβέιρα ότι περιμένω να κερδίσω τίτλους. Όταν παίζεις για τον ΠΑΟΚ, αυτός είναι ο στόχος, να κερδίσεις τίτλους. Νομίζω πως θα τα καταφέρουμε, θα κατακτήσουμε τίτλους. Είναι η δεύτερη χρονιά μας με τον προπονητή, ξέρουμε τη φιλοσοφία του, έχουμε μάθει τις ιδέες του, έχουμε μάθει καλύτερα ο ένας τον άλλον. Όσο δουλεύουμε μαζί θα γινόμαστε συνεχώς καλύτεροι και καλύτεροι. Ήμασταν καλοί και φέτος, ειδικά στην Ευρώπη, αλλά πρέπει να γίνουμε γενικότερα καλύτεροι για να κερδίσουμε τους τίτλους που όλοι θέλαμε. Για τους προσωπικούς στόχους που το ρωτήσαμε, μας απάντησε ο Νέλσον Ολιβέιρα: είμαι επιθετικός, φυσικά θέλω να σκοράρω γκολ, αυτός είναι ο στόχος μου για να βοηθάω και την ομάδα. Θέλω να κάνω μια καλή σεζόν, θα είναι πολύ σημαντική η προετοιμασία για να ετοιμαστούμε όπως πρέπει για τη νέα σεζόν. Κώστα. Στέλνω μια υποθετική ερώτηση θέλω να κάνουμε στον Νέλσον, που αφορά την δική του απουσία. Κατά γενική ομολογία το πρόβλημα του ΠΑΟΚ εντοπίστηκε στον γκολ. Δόξα τω Θεώ, ευκαιρίες έκανε πολλές. Και σε όλα τα παιχνίδια, ακόμα και με τη Μαρσέη, και να μην τα αναφέρω τώρα όλα ένα-ένα. Θεωρεί ότι αν ο ίδιος βρισκόταν στην ομάδα το διάστημα της απουσίας του, θα ήταν διαφορετική η εικόνα, η πορεία? Θα ήταν πιο εύκολο για τον ΠΑΟΚ αν είχε τα γκολ του που έλειψαν ακόμα και υποθετικά στη διάρκεια της σεζόν? Nelson, this year's main problem of ΠΑΟΚ was in the goal. ΠΑΟΚ created many opportunities in all the games, but he didn't manage to score a goal. Do you think that if you were in the team, this problem would be more? It was the situation would be better. It would be have been easier for ΠΑΟΚ if he had you in the squad. I will not say that because of course this I will disrespect the work of my teammates, you know, like I believe in myself, like but I also believe that we had good players in front. Sometimes you don't score goals because things don't go like you expect. Sometimes the strikers have these kind of moments in their careers, but I cannot say that if I was there I will score more or I will score the chances we miss, because I think this is not correct from my side to say that. What I can say is when a team has all the players available, for sure it will be stronger, because the coach have more options to choose, because they have more competition in between the players. So I think if I was available, of course the team will be stronger, but not just me, everyone, like also Mihailidis, if I was available the team will be better. You understand what I'm trying to say? I think when all the players are fit, are able, the team is better. Δεν μπορώ να πω, να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, την υποθετική. Πιστεύω στον εαυτό μου ασφαλώς, αλλά πιστεύω και στους συμπαίκτες μου. Είμαι σίγουρος πως έχουμε πολύ καλούς ποδοσφαιριστές στην επίθεση. Καμιά φορά όμως τα πράγματα δεν πάνε όπως τα θέλει ένας επιθετικός, και οι επιθετικοί έχουν αυτές τις στιγμές στην καριέρα τους, να μην εκμεταλλεύονται δηλαδή τις ευκαιρίες που τους παρουσιάζονται. Άρα ούτε μπορώ να απαντήσω στην ερώτηση, ούτε θα ήταν σωστό να απαντήσω. Αυτό που μπορώ να πω όμως είναι ότι εάν όλοι οι ποδοσφαιριστές ήταν διαθέσιμοι και δεν είχαν προβλήματα με τραυματισμούς, η ομάδα θα ήταν πολύ πιο δυνατή και ο προπονητής θα είχε περισσότερες επιλογές και θα υπήρχε περισσότερος ανταγωνισμός στην ομάδα. Γενικότερα θα ήμασταν πιο δυνατοί. Και δεν μιλάω μόνο για τον εαυτό μου, μιλάω και για άλλους παίκτες που τραυματίστηκαν, όπως για παράδειγμα ο Μιχαηλίδης.
Νέλσον, Ράσβαν Λουτσέσκου, want you very much in the last summer. What's your experience with the coach after 1 year? I was very happy to work with Ráslan. I think he's a great coach. Not just him, but all the staff he has with him. All the second coach, Chris, Paolo, Matteo, all of them. He has a very good coaches, and of course I spoke with the coach in the summer to join Balk, and I had a good feeling. But when I come to Balk, I meet him and I start to work with him, and I really like to work with him. Was a shame that I got injury, but I think we get on really well. I understand his ideas quick. He understand me also quick. So was a perfect match. Was just a shame that I unlucky that I get the injury. But I only have all the best to say about Hasan and his technical stuff. For me, they are top coaches. Είμαι πολύ χαρούμενος γενικότερα, μας λέει ο Νίσον Ολιβέρα, που δουλεύω με τον Ράσβαν Λουτσέσκου. Είναι ένας υπέροχος προπονητής, όχι μόνο αυτός αλλά και όλοι οι συνεργάτες του. Γενικότερα είναι όλοι καλοί προπονητές και έχουν δημιουργήσει ένα πολύ δυνατό team. Μίλησα με τον Ράσβαν Λουτσέσκου το περασμένο καλοκαίρι πριν έρθω στον ΠΑΟΚ. Είχα ένα καλό προαίσθημα για τη συνεργασία μας. Όταν όμως το συνάντησα από κοντά και άρχισα να συνεργάζομαι μαζί του, τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα. Φυσικά κρίμα που τραυματίστηκα. Γενικότερα κατάλαβα γρήγορα τις ιδέες του και αυτός κατάλαβε το τι ποδοσφαιριστής είμαι. Ήτανε, μας είπε ο Νέσον Ολιβέρα Κώστα, το τέλειο τέριασμα μεταξύ των δύο. Μόνο καλά πράγματα έχω να πω και για τον Ράσβαν Λουτσέσκου αλλά και τους συνεργάτες του. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο Λίμπερο, φίλες και φίλοι. Ακούμε τον Νέλσον Ολιβέιρα σε ζωντανή σύνδεση με την Πορτογαλία και να τον ρωτήσουμε, φτάνοντας σιγά σιγά προς το τέλος, ποια είναι η γνώμη του για ένα γεγονός. Ότι ο ΠΑΟΚ σε ποσοστό που θα υπερβαίνει, θα φτάνει το 50%, θα είναι διαφορετική ομάδα τη νέα χρονιά. Δηλαδή, αρκετοί συμπαίκτες του δεν θα βρίσκονται στο ρόστερ και θα προσθεθούν πολλοί νέοι σε αυτό. Πώς το αντιλαμβάνεται ο ίδιος, πώς την αντιλαμβάνεται ο ίδιος αυτή την εξέλιξη. Nelson, what's your opinion about the fact that the new PAOK, the PAOK of the new season, will be quite different? There are going to come many new players, many players that belongs to PAOK, maybe not continue to play in PAOK. What's your opinion about all this? Look, this is not my job, my work. I trust and I think PAOK have good persons to do this work to build the new PAOK like you are saying. I don't know if they will or not, because like I said, this is not my work. My work is just to prepare myself and to be ready to play. What I can say, if really new players, a lot of new players come, I hope they come to help PAOK and to help us to win. And if a lot of players go, I wish them all the best, and I want to say that it was a pleasure to work with them. I don't know who stays, who goes. But it was really a pleasure to work with all of them, because I think last season we didn't, in the end we didn't win the cup, but we had a really good group of players. We had a good atmosphere in the dressing room. So to all of them that goes, I wish all the best. To all of them that come, I wish good luck and to help PAOK. Λοιπόν, δεν είναι η δουλειά μου
να σχολιάσω αυτό το πράγμα. Μας είπε ο Νέλσον Ολιβέιρα δηλαδή ότι πρόκειται να γίνουν πολλές αλλαγές. Εμπιστεύω όμως στους ανθρώπους που έχουν αναλάβει αυτό το έργο, να χτίσουν δηλαδή το νέο ΠΑΟΚ. Η δουλειά μου είναι να προετοιμάζομαι και να είμαι έτοιμος να παίξω ανά πάση στιγμή και να βοηθήσω την ομάδα. Εάν έρθουν πολλοί παίκτες καινούργοι, τους εύχομαι να βοηθήσουν την ομάδα, να μας βοηθήσουν και εμάς και να βοηθήσουν τον ΠΑΟΚ γενικότερα να κερδίσει τίτλους. Για τα παιδιά που θα φύγουν, τους εύχομαι τα καλύτερα. Ήταν ευχαρίστηση να παίζω μαζί τους όλη τη χρονιά. Στο τέλος δεν καταφέραμε να κερδίσουμε το κύπελο, όμως πραγματικά είχαμε ένα πολύ καλό γκρουπ. Υπήρχε πολύ καλή ατμόσφαιρα στα αποδυτήρια. Άρα λοιπόν σε όσους φεύγουν, τους εύχομαι τα καλύτερα και σε όσους έρχονται, τους εύχομαι καλή τύχη. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, να τον ευχαριστήσουμε πολύ τον Νέλσον Ολιβέιρα για την συζήτηση. Ο Μπριγάδο Νέλσον. Ευχαριστώ. Thank you. Λοιπόν, καλό καλοκαίρι να έχει, Στέργιο. Καλή ξεκούραση. Είμαι Θεσσαλονίκη, Νέλσον. Yes, I'm looking forward to go. On 20 June, we start 21, I think. Yes. So, yes. It's not a big time. It's in 20 days, we are back. Λοιπόν, okay. Thank you very much. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Bye. Thank you very much. Have a good day. Καλημέρα. And we see you soon. Thank you. Yes. Bye-bye. Λοιπόν, bye.